Σύμφωνα με επίσημες ενημερώσεις του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας και δημοσιεύματα ρωσικών μέσων ενημέρωσης που αντλούν πληροφορίες από πολεμικούς ανταποκριτές που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή του πολέμου στην Ουκρανία, έχουμε ραγδαίες εξελίξεις, καθώς όλα τα μέτωπα της Ουκρανίας κυριολεκτικά φλέγονται, με την είδηση όμως που ξεχωρίζει να είναι ότι οι μονάδες του ρωσικού στρατού εισήλθαν εντός της περιφέρειας του Ντνίπροπετρόβσκ και πήραν υπό τον έλεγχό τους τον οικισμό Μαλίευκα. Αυτός είναι ο δεύτερος οικισμός εντός του Ντνίπροπετρόβσκ που καταλαμβάνουν οι Ρώσοι, επιβεβαιώνοντας έτσι ότι δεν έχουν σκοπό να σταματήσουν στα σύνορα του Ντόνετσκ, αλλά θα προχωρήσουν και θα καταλάβουν όσο το δυνατόν περισσότερα εδάφη. Μάλιστα, ο ρωσικός στρατός στη συγκεκριμένη κατεύθυνση φαντάζει ασταμάτητος, αφού λίγο βορειότερα από τη Μαλίευκα σημείωσε νέα μεγάλη επιτυχία, διώχνοντας τους Ουκρανούς από τον οικισμό Ζελένι-Γκάι, υψώνοντας και εκεί τη ρωσική σημαία και αφήνοντας να βρίσκονται ακόμα υπό τον ουκρανικό έλεγχο μόνο 2 οικισμοί. Αυτή η νέα πρόθεση των ανδρών του ρωσικού στρατού συνοδεύτηκε μάλιστα και από συγχαρητήριο τηλεγράφημα που απέστειλε ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Αντρέι Μπελοούσοφ στις μονάδες που συμμετείχαν στην επιχείρηση απελευθέρωσης, εξυμνώντας την ανδρεία, το σθένος και την αφοσίωσή τους στο καθήκον, επιβεβαιώνοντας κατά αυτόν τον τρόπο το πόσο σημαντικό είναι για τους Ρώσους να διώξουν τους Ουκρανούς από όλα τα εδάφη του Ντόνετσκ. Την ίδια στιγμή, όπως μεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ρωσικές δυνάμεις ξεκίνησαν επίθεση κατά του οικισμού Στεμνογκόρσκ, που βρίσκεται βόρεια του Καμοσκόε, στην περιοχή της Ζαπορίζια, πιάνοντας στον ύπνο τους Ουκρανούς που είχαν εφησυχάσει και καταφέροντας να καταλάβουν βασικά υψώματα. Τώρα, όσον αφορά το μέτωπο στο Ποκρόβσκ, συνεχείς πληροφορίες που καταφθάνουν επιβεβαιώνουν ότι ο ρωσικός στρατός έχει μπει για τα καλά μέσα στην πόλη με βασικές μάχημες μονάδες και όχι με ανιχνευτές και ομάδες δολιοφθοράς όπως είχαν πει στην αρχή οι Ουκρανοί, που δείχνουν να έχουν χάσει τον έλεγχο του τι συμβαίνει στην περιοχή. Από την πλευρά τους, ρωσικά μέσα, αναλύοντας την τρέχουσα κατάσταση, θεωρούν ότι ίσως ο ρωσικός στρατός προσπαθεί να ενώσει το δυτικό με το ανατολικό μέτωπο, περικυκλώντας έτσι πλήρως όσους Ουκρανούς βρίσκονται ακόμα μέσα στην πόλη. Αλλά σαν να μην έφταναν αυτά, έχουμε εξελίξεις και στην κατεύθυνση της Κωνσταντινόφκα, με τις πληροφορίες να αναφέρουν ότι έπεσε στα ρωσικά χέρια και ο οικισμός Αλεξάνδρο Καλίνοβο, με τις ρωσικές δυνάμεις που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή να συγκλίνουν όλες προς την Κωνσταντινόφκα, όπου όπως όλα δείχνουν αναμένεται να δεχτεί σφοδρή πολιορκία και επίθεση. Φλέγονται λοιπόν όλα τα μέτωπα, με το χρόνο να τρέχει κατά των Ουκρανών, που καθημερινά χάνουν ολοένα και περισσότερα εδάφη, και με το Κίεβο να φαίνεται ότι δεν αντιλαμβάνεται το τι συμβαίνει.